Γεια σας παιδιά, σήμερα ξανά ήρθα, θα παίξουμε καρπάκι. Ναι. Αν είμαστε, γιατί είχα κάνει 2 βιντεάκια, τώρα θα μου πείτε 2 βιντεάκια 5 λεπτά, δεν ξέρω ούτε εγώ, απλά ήθελα να τα τελειώσω λίγο γρήγορα. Έχω αυτό εδώ το αμάξι που πάει τάπα. Όμως τώρα είμαι σε μια δουλειά αφεντικό και πληρώνω τους συνάδελφούς μου κάθε λεπτό. Γιατί είναι και καλή. Εγώ από 200k έχω πάει 123k. Και έδωσα 200k στον φίλο μου το player 263 να πάρει τα Mac. Ένα μαγαζί. Να το φίλος μου, να το ο φίλος μου παιδιά. Τώρα πρέπει να σταματήσω το βίντεο και αυτό το βίντεο μπορεί να βγει και 2 λεπτά. Δεν ξέρω ούτε εγώ. Απλά θέλω να παίξω με το φίλο μου γιατί και αυτόν πρέπει να τον πληρώσω. Κάτσε. Πόση ώρα θα πατάμε τώρα αυτό το κουμπάκι? Ούτε εγώ δεν ξέρω. Επιτέλους. Και μόλις τον βρω θα κλείσω το βιντεάκι που τώρα καν δεν ξέρω πόσα λεπτά κάνουμε βίντεο. Κάνε ένα λεπτό. Πού να ξέρω. Θα του γράψω ένα άρθμα. Του το έγραψα. Παιδιά τώρα το κλείνω. Γιατί νάτος. Παιδιά και να το πληρώσω. Όμως δεν το πλήρωσα. Γιατί είχε βγει. Ρε φίλε. Μπαμπά. Τι λέω μπαμπά. Παιδιά από αύριο μεθαύριο μπορεί να μπαίνω με άλλα αμάξια. Δεν θα μπαίνω με αυτό το Honda. Θα το ξεχάσετε για 1 μήνα. Δεν θα το βλέπετε για 1 μήνα. Γιατί αυτό το βίντεο θα βγει λίγο μεγάλο. Παιδιά, ένα πράγμα θέλω να ρωτήσω και παράξενο. Γιατί τα βίντεο μου βγαίνουν έτσι μαύρα και στην μέση βλέπετε εσείς. Δεν ξέρω τι κάνω εγώ. Πάμε να πάρουμε το άλλο μου αμάξι. Θα πάρουμε κάποιο άλλο τώρα. Γιατί αυτό το αρέθηκα όλο να το οδηγάω. Θα μπούμε με αυτό εδώ πέρα. Πρέπει να δούμε με αυτό μας αφήνει να μπούμε με άλλα άτομα. 24. Πάντα αυτό μου κάνει. Παιδιά μετά θα δείτε να έχει πολλά άτομα. Κοιτάξτε. Θα μπω τώρα εγώ, γιατί θέλω να μπω, θα μπω τώρα εγώ με αυτό εδώ πέρα. Θα μπω. Κοιτάξτε. Από 22 άτομα, κοιτάξτε πόσα θα γίνουν. Περιμένετε, 226. Πόσο παράξενο γίνεται το παιχνίδι.
Εγώ θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια, σας αρέσει το σχολείο, εμένα καθόλου. Έχω και τα κορίτσια που θα με πρίζουν για μια ζωή και δεν τις θέλω μες στην τάξη. Τι εξάτμιση έχει τούτο. Μαξάρα, τέτοια μαξάρα είναι αυτό. Ρε. Αυτό για εσάς παιδιά το πουλάω 1€. Πόσο το πουλάει? 1.000.000. Άντιες αμύγκες, δεν έχω τόσα. Ρε, αυτή την εξάτμιση θέλω να την ακούω. Να δούμε από εδώ πόσο πατάει. Παιδιά, εσείς θέλω να μου γράψετε καλό ένα σχόλιο. Αντέχετε τα κορίτσια από την τάξη σας? Εγώ καθόλου. Ειδικά 3 άτομα. Όχι 3, όλες. Ειδικά τη Μελίνα, παιδιά, δεν θέλω να είναι στη τάξη μου η Μελίνα. Εξάτμιση έχει, ρε. Τι είναι αυτό? Κάνουμε λίγο ντρεφτάκι. Πάμε να φύγουμε. Άποτε θα γίνω και εγώ hacker. Οπότε μπήκαμε καλά άτομα. Τώρα παιδιά θα σας πάω κάπου και εκεί που θα σας πάω ή δεν θα σας πάω, θα σας πάω σε ένα άλλο βίντεο. Κάτσε. Στα μάρκα εγώ δουλεύω και στους φίλους μου Βίλμα Μάμι. Και καλά κάνω που είμαι τόσο καλό αφεντικό. Και οι φίλοι μου αν βλέπουν αυτό το βίντεο να μπαίνουν γρήγορα, γιατί μπορεί να μην τους πληρώνω και τόσα λεφτά και θα τους δίνω έστω 18.000. Σήμερα στον φίλο μου τον Player 263 του δώσα 200.000 γιατί μπήκε πρώτος. Δεν μπήκε και τελευταίος, έμπαινε τελευταίος, τώρα θα του δίνα 2.000. Τώρα αν έμπαινε δεύτερος θα του δίνει 18.000. Και αν έμπαινε πρώτος 200 που τα το έδωσε. Παιδιά, όποιος βλέπει τον τέτοιον, τον Πανοντέν, είναι ο πιο μάγκας. Και το GL Show, εγώ τους βλέπω. Είναι οι αγαπημένοι μου. Και ο D-Gay. Αυτοί οι τρεις είναι οι αγαπημένοι μου. Ο D-Gay, το GL Show και ο
Όπα. Όπα. 300. Τώρα το γκολφάκι το άσπρο θα είχε πάει 410. Και αυτό πάει λίγο. Όπα. Παιδιά, και καλά κάνω που υπάρχει ο φίλος μου Player 649, νομίζω έτσι λέγεται, που του έδωσα χθες κάποια αμάξια και έπρεπε γιατί ήταν καινούριος και το κατέβασε προχθές το παιχνίδι. Ο παπάτα το γιαγιάκι. Όπα, όπα.